Παρακαλώ κατεβάστε πρώτα την εφαρμογή. Ενεργοποιήστε το Bluetooth του τηλεφώνου σας. Το πρώτο βήμα είναι να συνδέσετε τη συσκευή. Λειτουργία εγγραφής κλήσεων, κατάλληλη για τηλεφωνικές κλήσεις, βιντεοκλήσεις και ηχητικές κλήσεις μέσω WeChat, καθώς και άλλες παρόμοιες περιπτώσεις. Βεβαιωθείτε ότι η συσκευή είναι καλά προσαρτημένη στο πίσω μέρος του τηλεφώνου κατά την εγγραφή. Δεν είναι δυνατή η εγγραφή κατά τη διάρκεια κλήσεων με ακουστικά. Λειτουργία εγγραφής συσκέψεων, κατάλληλη για περιπτώσεις όπως διαζώσεις συναντήσεις με πολλούς συμμετέχοντες. Κατά τη χρήση, προσπαθήστε να τοποθετείτε τη συσκευή κοντά στον ομιλητή. Αποφύγετε να καλύπτετε τα δύο μικρόφωνα στην κορυφή της συσκευής. Κρατήστε το κουμπί για 2 δευτερόλεπτα έως τη δόνηση. Ξεκινήστε την εγγραφή. Δείτε τις λεπτομέρειες εγγραφής. Εδώ, κάντε παύση ή προσθέστε φωτογραφίες. Αυτές οι φωτογραφίες θα εμφανιστούν στη σύνοψη της χρονογραμμής σύμφωνα με τον χρόνο εισαγωγής τους. Πατήστε σύντομα το κουμπί εγγραφής κατά τη διάρκεια της διαδικασίας εγγραφής. Το μπλε φως θα αναβοσβήσει μία φορά, σηματοδοτώντας τη συγκεκριμένη στιγμή ως βασικό σημείο. Η σημαντική στιγμή που σημειώθηκε θα επισημανθεί στη μετέπειτα σύνοψη. Κρατήστε το κουμπί για 2 δευτερόλεπτα μέχρι τις 2 δονήσεις για ολοκλήρωση της εγγραφής. Ένα κόκκινο σημείο θα φανεί στη λίστα εργασιών στην αρχική της εφαρμογής. Πατήστε το για τα αρχεία που συγχρονίζονται. Για μεγάλα αρχεία, προτιμήστε τη γρήγορη μεταφορά Wi-Fi, που είναι 10 φορές ταχύτερη από το Bluetooth. Εγγραφή μιας ώρας συγχρονίζεται σε 30 δευτερόλεπτα. Κρατήστε την εφαρμογή ανοιχτή, γιατί το διαδίκτυο θα διακοπεί προσωρινά κατά τη μεταφορά. Αφού το αρχείο εγγραφής μεταφορτωθεί στο cloud, θα υποβληθεί πρώτα σε επεξεργασία μείωσης θορύβου. Μόλις ολοκληρωθεί η μείωση θορύβου, η μεταγραφή και η δημιουργία σύνοψης θα ξεκινήσουν αυτόματα. Η σύνοψη περιλαμβάνει γενική σύνοψη, σύνοψη χρονολογίου και νοητικό χάρτη. Οι νοητικοί χάρτες δημιουργούνται με βάση το συνοψισμένο περιεχόμενο. Αφού δημιουργηθεί η σύνοψη, μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις στη Muse. Η Muse είναι η AI γραμματέα σας. Αν χρειάζεστε η Muse να σας παρέχει πιο εξατομικευμένες απαντήσεις οργάνωσης και άλλες προσαρμοσμένες ανάγκες, η Muse είναι συνδεδεμένη με πολλαπλά μοντέλα για να επιλέξετε, όπως τα DeepSeek, GPT, GLM, KIA. Για επαναλαμβανόμενους τύπους ηχογραφήσεων, όπως πρωινές συναντήσεις, επισκέψεις πελατών και μαθήματα, μπορείτε να δημιουργήσετε έναν φάκελο και να διαμορφώσετε ένα αντίστοιχο πρότυπο σύνοψης για αυτόν τον φάκελο. Όταν μετακινείτε μια νέα ηχογράφηση σε αυτόν τον φάκελο, θα δημιουργείτε αυτόματα μια σύνοψη. Έτσι εξαλείφεται η ανάγκη για χειροκίνητη διαμόρφωση και βελτιώνεται περαιτέρω η αποδοτικότητα.